όπως και το σκάκι, έχει τους δικούς της κανόνες. Μην υποτιμάς τον αντίπαλο. Κινήσου με στρατηγική. Μια λάθος κίνηση αλλάζει όλο το παιχνίδι. Ρουά. Και ενώ νομίζεις ότι έκανες ματ, χάνεις την παρτίδα. Ρουά. Ματ. Αφεντικό, είσαι καλά? Αφεντικό, πώς γίνεται να παίζεις μόνος και να χάνεις? Μόνος σου. Μαύρα μεσάνυχτα. Τον Οκτώβριο ξημερώνει μια άλλη